Δημούς πύργους έπεσε στο Μπρούκλιν αεροπλάνο και πέθανε ο DB. Γιατί το κρατάνε ακόμα σταθερό όπως Lil Wayne, Jay-Z, μασόνους by the way και άσχετοι ή καλοί hip hoppers, γιατί υπάρχει το βέβαιο. Γιατί πέθανε το hip hop, γιατί δημιουργήθηκε το YouTube. Γιατί οι μαμάδες δεν πέθαναν? Γιατί είναι οι μαμάδες μας. Ή της άλλης ηχητικής, όχι, το ρέγγι και αυτό έχει πεθάνει. Οπότε, γιατί πέθανε το αληθινό hip hop? Γιατί πέθανε ο Biggie ή ο Tupac ή ο Jay-Z.